Λέγοντας snapping, εννοούμε την έλξη των αντικειμένων τα οποία σχεδιάζουμε ή μετακινούμε σε σχέση με άλλα αντικείμενα. Υπάρχουν διάφορες επιλογές για το snapping και αυτές βρίσκονται στο μενού View, Snapping. Υπάρχουν επιλογές οι οποίες είναι τσεκαρισμένες και έχουν ένα tick, το οποίο σημαίνει ότι άμα φέρω το αντικείμενο μου επάνω σε ένα άλλο, θα λειτουργήσει η ανάλογη έλξη ανάλογα με τον τύπο της έλξης. Τους τύπους αυτούς θα τους δούμε τώρα. Το Snap Align σημαίνει ότι θα έλκεται το αντικείμενο σε σχέση με τη θέση του άλλου αντικειμένου. Για να λειτουργήσει αυτό, πρέπει να είναι ενεργοποιημένες το Snap Align και μία οποιαδήποτε άλλη επιλογή, ας πούμε Snap to Guides. Με το Selection Tool επιλέγω λοιπόν ένα αντικείμενο και αρχίζω να το μετακινώ. Ενώ το μετακινώ, βλέπω κάποιες διακεκομένες κάθετες γραμμές, οι οποίες ορίζουν την θέση του αντικειμένου σε σχέση με το άλλο ή με τα άλλα αντικείμενα τα οποία υπάρχουν. Δηλαδή το κουτί τώρα εδώ πέρα στοιχίζεται με την δεξιά πλευρά του κειμένου. Αν το φέρω πιο πάνω, θα στοιχιστεί με την κάτω πλευρά του κύκλου. Τώρα εδώ πέρα στοιχίστηκε και με το κείμενο. Άμα το φέρω πιο κάτω, θα στοιχηθεί, ή πιο πάνω θα στοιχηθεί με την πάνω πλευρά του κύκλου. Με τον τρόπο αυτό μπορώ να κάνω στοίχηση των αντικειμένων έχοντας ενεργοποιημένη την επιλογή Align. Με την επιλογή Snap to Grid τα αντικείμενα ελκύονται σε συγκεκριμένες θέσεις σύμφωνα με τον τρόπο με τον οποίο έχει οριστεί το πλέγμα. Άμα πάω στο View και επιλέξω Grid και Show Grid ή εναλλακτικά πατήσω τον συνδυασμό πλήκτρων Ctrl και απόστροφος, τότε εμφανίζεται ένα πλέγμα εικονικό. Αυτό δηλαδή εμφανίζεται έτσι ώστε εγώ να βοηθηθώ καλύτερα στη στοίχηση των αντικειμένων ή στη σχεδίαση. Εάν λοιπόν παράλληλα ενεργοποιήσω το Snap to Grid και ας απενεργοποιήσω το Snap Align και επιλέξω το αντικείμενο, θα δω ότι τώρα το αντικείμενο δεν μπορώ να το ορίσω ελεύθερα σε ελεύθερη θέση, αλλά ορίζεται σύμφωνα με τις τομές που υπάρχουν στο πλέγμα. Εάν το απενεργοποιήσω δηλαδή το πλέγμα Snap to Grid, βλέπω ότι μπορώ να το μετακινήσω ελεύθερα, αλλιώς πάει σε συγκεκριμένες θέσεις. Το πλέγμα μπορώ να το απενεργοποιήσω πάλι με το συνδυασμό πλήκτρων Ctrl και απόστροφο. Άλλη επιλογή η οποία υπάρχει είναι το Snap to Guides. Τα guides ή αλλιώς οδηγοί είναι γραμμές οι οποίες είναι κατακόρυφες ή κάθετες και τις φέρνω εγώ στο σκηνικό μου με σκοπό να ευθυγραμμίσω κάποια αντικείμενα. Για να φέρω έναν οδηγό, πρώτα απ' όλα πρέπει να έχω ενεργοποιημένο τον χάρακα. Ο χάρακας λοιπόν ενεργοποιείται από το μενού View και Rulers. Βλέπω ένα tick το οποίο σημαίνει ότι είναι ανοιχτός ο χάρακας. Κάνω λοιπόν κλικ στον οριζόντιο χάρακα και σέρνω, οπότε βλέπω ότι σέρνω μια γραμμή. Κάνω κλικ στο χάρακα στον κάθετο και σέρνω, οπότε σέρνω ακόμα μια γραμμή. Πάω μενού View, Snapping και έχω ενεργοποιημένο το Snap to Guides. Κάνω λοιπόν κλικ στο αντικείμενό μου και αρχίζω να το μετακινώ. Στο σημείο από το οποίο έχω πιάσει το αντικείμενο, άμα το φέρω κοντά σε έναν οδηγό, θα δω ένα κύκλο και παράλληλα το αντικείμενό μου κολλάει επάνω στον οδηγό, είτε στον οριζόντιο είτε στον κάθετο. Αυτό σημαίνει ότι το αντικείμενό μου ευθυγραμμίζεται με τον οδηγό στη θέση από το οποίο το κρατάω. Δηλαδή, αν θέλω να το πιάσω από πάνω, θα κάνω κλικ στην πάνω πλευρά του αντικειμένου, θα την πιάσω και θα κολλήσει πάνω πλευρά. Ή αν θέλω να την πιάσω από την άκρη, το πιάνω, οπότε κολλάει, έλκεται στην πλευρά την οποία την πιάνω. Μπορώ να πιάσω τον κύκλο για παράδειγμα από εδώ, διπλό κλικ, να το μετακινήσω και να πάει να κολλήσει κάπου εδώ πέρα. Οπότε τα δύο αντικείμενα αυτά έχουν κολλήσει μεταξύ τους με τη βοήθεια των οδηγών και έχοντας ενεργοποιημένη την επιλογή Snap to Guides. Άλλη επιλογή η οποία υπάρχει είναι το Snap to Pixels.
το Snap to Pixels το ενεργοποιώ View Snapping. Ας απενεργοποιήσω το Snap to Guides, υπάρχει και συντομογραφία, και να ενεργοποιήσω πάλι View Snapping Snap to Pixels. Άμα επιλέξω ένα αντικείμενο και το πιάσω από κάπου, εμφανίζεται ένα κυκλάκι, το οποίο εμφανίζεται πάντα όσο το σέρνω. Το κυκλάκι αυτό, αν το φέρω πάνω σε ένα, όπου και να το φέρω μάλλον αυτό το κυκλάκι, θα πάει και θα κολλήσει κάπου. Δηλαδή κάνει έλξη στην ουσία παντού, γιατί η οθόνη μου αποτελείται από pixels, οπότε στην ουσία έρχεται σε κάθε ένα αντικείμενο. Μπορώ να πάρω τον κύκλο, οπότε βλέπω ότι όπου και να το πάρω εφαρμόζει, γιατί παντού υπάρχουν pixels. Είναι δηλαδή λίγο περιττή αυτή η επιλογή Snap to Pixels. Άλλη επιλογή είναι το Snap to Objects. Άμα πάω View και επιλέξω Snapping to Objects, View Snapping, ξεμαρκάρω το Pixel και πιάσω ένα αντικείμενο, το πιάσω από κάπου, πάλι εμφανίζεται ένας μικρός κύκλος. Άμα το φέρω πάνω σε ένα αντικείμενο, βλέπω ότι κολλάει επάνω στο αντικείμενο, που σημαίνει ότι έρχεται στο αντικείμενο αυτό. Δηλαδή μπορώ να πιάσω κατ' υπολογισμό το κέντρο του κύκλου και να το πάω να το κολλήσω επάνω στην ακμή του τετραγώνου. Οπότε λοιπόν το έχω κολλήσει ακριβώς στο σημείο το οποίο ήθελα. Μπορώ να ορίσω κάποιες προεπιλογές για το snapping, έτσι ώστε να μην πηγαίνω συνέχεια στο μενού View. Αν επιλέξω λοιπόν View Snapping, στο κάτω μέρος υπάρχει το Edit Snapping, το οποίο ανοίγει το πλαίσιο διαλόγου Edit Snapping. Μπορώ λοιπόν κατευθείαν να ενεργοποιήσω ή να απενεργοποιήσω τα snapping, χωρίς να χρειάζεται κάθε φορά να επιλέγω από το μενού και να τσεκάρω ή να ξετσεκάρω ποια snapping θέλω να είναι ενεργοποιημένα και ποια απενεργοποιημένα. Μπορώ να πω ότι θέλω αυτά να είναι default, οπότε να μην χρειάζεται κάθε φορά να τα ενεργοποιώ ή να τα απενεργοποιώ. Πατάω OK και τέλος.